Massive forest fires engulf Greece, forcing the evacuation of hundreds of residents. Greece is experiencing a new environmental disaster, with massive forest fires raging in several regions, most notably Evia, Rhodes, and Attica. Authorities have declared a state of emergency in several affected areas. The intense heat wave and strong winds cause the fires to spread rapidly, burning thousands of hectares of forest and farmland, and destroying homes and infrastructure. The Greek government announced the mobilization of more than 500 firefighters, supported by firefighting planes and helicopters, to try to contain the flames, which have reached the outskirts of some villages. Hundreds of residents have been evacuated from areas surrounded by the fires. Videos posted on social media showed horrific scenes of thick smoke and flames engulfing the mountains. Επειδή δεν το σήκωσα 2 φορές εγώ. Και έχει από πάνω εδώ. Και έχει από πάνω έξω από το σπίτι εδώ πάνω. Ξέρω. Αλλά πυροσβεστικά δεν ξέρω πού. Τώρα εκεί κάτω καίγεται σπίτι. Εκεί έχει μπει μέσα στην αυλή, υπάρχουν 4 άτομα, κατεβήκανε 2 υδροφόρες μικρές. Ναι, γιατί είναι μια 3-4 σπίτια μαζεμένα. Amid warnings of an increased risk of fires spreading due to the successive heat waves that have been hitting the country for days. These fires come at a time when the Mediterranean region is generally experiencing extreme weather events due to climate change, which has increased the likelihood of devastating forest fires. Δεν ξέρω τι είχαν, το οποίο δεν το καλλιεργήσανε ποτέ. Αλλά έχει φούντος, εκεί του δώσε πολύ. Μήπως είχε πεύκαλες, δεν θυμάμαι τώρα. Από ό,τι βλέπω σε όλη την γραμμή εκεί από πριν είχε πεύκα. Αρπάζανε. Ναι, είχε πεύκα, ναι. Γενικά εκεί μέσα, ναι. Είχε ξανακάει αυτό εδώ πέρα? Όχι. Όχι ποτέ. Αυτό το κάψιμο που γίνεται τώρα, όχι απάνω εδώ στα βουνά, είχε καεί. Ναι. Το 2000. Μετά το 2002, το 2004 είχε καεί 3 φορές. Αλλά εδώ κάτω αυτό το κύκλο που κάνει τώρα και θα κυκλώσει και το χωριό το κεντρικό. Ναι, αυτό. Και έχει κατέβηκε μέχρι τον εθνικό δρόμο κάτω, το ξέρεις. Τώρα. Ναι, περίπου στον εθνικό δρόμο. Ναι, μέσα εκεί σε κάτι ρήπες. Οκ. Το βλέπω έχει έρθει από την άλλη μεριά, από πίσω. Πού? Από πίσω εδώ. Ναι, αυτό σου λέω. Και αυτοί εδώ τώρα, εδώ φτιάχνουν ένα ξενοδοχείο. Αν δεν ξέρεις τα μέρη. Όχι. Εγώ έχω έρθει από Αθήνα. Αλλά είναι δυνατόν ξεκίνησε εδώ καπανατέρα τη φωτιά να έχει κάνει τέτοια έκταση? Είχε αέρα πολύ, Ναι. Κοίτα, 10 παρατέταρτο. Πώς πήρε? Για δώσε μισό λεπτάκι. Απίστευτο. Φούντωσε, παιδιά. Φούντωσε πάρα πολύ εδώ η φωτιά. Φούντωσε πάρα πολύ φωτιά. Άνω Λουτρό, έχουμε ένα μέτωπο από εδώ. Ένα μέτωπο από εδώ τώρα.
Και φούντωσε πάρα πολύ. Άνω λουτρό, άνω λουτρό. Άνω λουτρό. Πρέπει να έχει μπει σε καλαμιές μέσα από ό,τι ακούω. Δείτε εδώ. Και καίει και όλο κάτω, έχει κυκλώσει και κατεβαίνει προς την εθνική. Κατεβαίνει προς την εθνική. Κάτσε να δούμε μήπως να φύγουμε. Να δούμε. Μην υπάρξει πρόβλημα. Σοκαριστικά πράγματα. Πώς λαμπάδιασε. Πώς λαμπάδιασε. Τι διάλογο έχει βενζίνη, έχει εκεί. Ναι, πρέπει να έχει πολύ πεύκο εκεί πέρα. Τώρα λαμπάδιασε και... Ναι.